Σήμερον της ευδοκίας Θεού το προημίον και της των ανθρώπων σωτηρίας η προκήρυξης εναό του Θεού τρανός η παρθένος δείκνεται και τον Χριστό της πάση προκαταγγέλλεται αυτή και εμείς μεγάλο φόνος βοήσομεν χαίρε της οικονομίας του κτίστου η εκπλήρωση. Μονή μας, στην Ιερά Μονή Παναγίας Οικοσιφηνίσης. Το μοναστήρι που επισκεφτήκατε είναι μεγάλη ιστορία του. Ξεκινάει από το 453 μετά Χριστόν. Είναι κατά την παράδοση το παλαιότερο στα Βαλκάνια. Βρίσκεται σε υψόμετρο 740 μέτρων και η ιστορία του ξεκινάει όταν ο Άγιος Γερμανός που βρισκόταν στα Ιεροσόλυμα, εκεί που ασκήτευε και ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος, δέχτηκε το κάλεσμα της Παναγίας να έρθει να χτίσει ένα μοναστήρι στο Παγκαίο. Με την καθοδήγηση Αγγέλου ξεκίνησε και κατά άλλους, όπως γράφεται στα παλαιότερα ιστορικά βιβλία, έκανε 2 χρόνια να φτάσει στη Μονή, γιατί φυσικά δεν υπήρχαν και τα μέσα που υπάρχουν σήμερα. Κατά άλλους, περισσότερο χρόνο έκανε. Όταν έφτασε εδώ, βρέθηκε σε ένα τελείως έρημο μέρος και με την καθοδήγηση της Παναγίας πάλι και με τη βοήθεια ενός κότσιφα, όπως λέγεται, βρέθηκε που υπάρχει νερό και έτσι ξεκίνησε να χτίσει το μοναστήρι. Με πολλές δυσκολίες, γιατί ήταν δύσβατα τα μέρη. Οι άνθρωποι της περιοχής, όταν έμαθαν εδώ ότι θέλει να χτίσει μοναστήρι, πρόσφεραν ό,τι μπορούσαν και ξεκίνησε και προχώρησε το έργο, αλλά όμως επειδή ήταν πολύ μεγάλο δεν έφτασαν τα χρήματα και κάποια στιγμή οι μαστόροι τον έσαιρναν να τον πάνε στη Δράμα να δικαστεί γιατί δεν είχε χρήματα να τους πληρώσει. Τότε ο Όσιος Γερμανός συναντήθηκε καθοδόν με 2 άρχοντες οι οποίοι ερχόταν από την Κωνσταντινούπολη και οι οποίοι ενδιαφέρθηκαν και ρώτησαν γιατί σέρνουν τον Άγιο έτσι με βάναυσο τρόπο και τους είπαν ότι δεν έχει χρήματα να πληρώσει για τις εργασίες που κάναν στο μοναστήρι. Οι 2 άρχοντες αυτοί, που ήταν σε μια αποστολή στον Αυτοκράτορα, προσφέρθηκαν να πληρώσουν όλο το χρέος της Μονής και μάλιστα εφόσον έμαθαν ότι χτίζεται καινούριο μοναστήρι, το είδαν με πολύ ενδιαφέρον και αφού πήραν την απόφαση και πούλησαν όλα τα υπάρχοντά τους, ήρθαν και καταστάθηκαν εδώ στο μοναστήρι και έζησαν το υπόλοιπο της ζωής τους εδώ. Είναι οι άρχοντες Νεόφυτος και Νικόλαος, οι οποίοι θεωρούνται από τους μοναχούς μετά σαν κτήτορες, αλλά δεν έχουν φωτοστέφανο γιατί δεν θεωρούνται Άγιοι. Μετά, όταν ο Άγιος τελείωσε το μοναστήρι, θέλησε να κάνει και μια εικόνα στη χάρη της Παναγίας μας, εφόσον το μοναστήρι ήταν αφιερωμένο στην Παναγία, και ετοίμασε με δυσκολία ένα ξύλο, το οποίο όταν σχεδόν ήταν έτοιμος να αγιογραφήσει, σχίστηκε, ράγισε. Αν προσέξετε, στο πρόσωπο της Παναγίας υπάρχει ένα ράγισμα. Και τότε λυπήθηκε πολύ και σκεφτόταν να ετοιμάσει ένα άλλο ξύλο. Οπότε άκουσε τη φωνή της Παναγίας μας να του λέει «Δούλε μου Γερμανέ, μη λυπείς, εγώ είμαι εδώ». Και εκείνη τη στιγμή αποτυπώθηκε η εικόνα της Παναγίας πάνω στο ραγισμένο ξύλο. Δηλαδή, η εικόνα της Παναγίας μας είναι αχειροποίητη. Και τότε ήταν εδώ πέρα μαζί με τους
πολλούς μαστόρους που έκτιζαν το μοναστήρι και το παιδί του πρωτομάστορα, το οποίο μόλις έγινε εικόνα της Παναγίας και έλαμψε ένα κόκκινο φως, φώναξε «Πατέρα φως». Αυτό το παιδάκι ήταν κοφάλαλο. Και πρώτη φορά εκείνη τη στιγμή που είδε το φως της Παναγίας, τότε μίλησε. Ήταν το πρώτο θαύμα που έκανε η Παναγία μας. Τώρα, για το φως που έβγαλε, που ήταν κόκκινο και στα αρχαία ελληνικά λέγεται «Φινικούν», από εκεί πήρε την ονομασία της Παναγία μας. Δηλαδή, εικόν φινίσουσα, συνειρημένο γίνεται εικόν συφίνισα. Και έκτοτε η Παναγία μας εκτελεί αμέτρητα θαύματα. Χιλιάδες κόσμου περνούν, ιδίως το καλοκαίρι, και ζητούν τη βοήθειά της στα καθημερινά τους προβλήματα, είτε είναι οικογενειακά, ψυχολογικά, οικονομικά, και όλοι βρίσκουν βοήθεια. Κανένας δεν φεύγει χωρίς να λάβει τη βοήθεια της Παναγίας μας. Εικόνα σου τη θεία να χειρότευτο να χραντε, δίκως η φινήσεις πλουτούσα, η μονή ως της αύρισμα. Λαμβάνει εξ αυτής Αγίας μον και χάριν τη θερμή σου αρρωγή, οι προσπίπτοντες παρθένε, πανευλαβώς από ψυχής μου μεση. Δόξα της θαυμασής σου Αγνή, δόξα της η Χριστότητη, δόξα την πρόσημά σου αντιλήψη δέσποινα. Πολύ συχνό είναι το θαύμα ότι η Παναγία μας δίνει παιδάκια σε αυτούς που σε άτεκνα ζευγάρια που δεν μπορούν να αποκτήσουν παιδάκια. Δίνουμε το φυτιλάκι της Παναγίας μας και μετά από εξομολόγηση και Θεία Κοινωνία, αφού το πάρει η γυναίκα, σχεδόν πάντοτε δίνει η Παναγία μας παιδάκι σε αυτούς που δεν μπορούν να αποκτήσουν. Τώρα και έχει βοηθήσει η Παναγία μας και σε καρκινοπαθείς και σε ψυχολογικά προβλήματα και πάρα πολλά θαύματα, τα οποία μερικά από τα οποία αναφέρονται στο βιβλίο, αλλά όχι όλα φυσικά, γιατί πολλοί δεν το αναφέρουν και αυτό που τους έκανε η Παναγία. Πρέπει να πούμε επίσης ότι το 1507 ζούσαν εδώ 172 μοναχοί στην εποχή της τουρκοκρατίας και είχαν σαν έργο τους και προσπάθειά τους να μην αφήσουν τους γύρω πληθυσμούς να εξισλαμιστούν και τους βοηθούσαν να κρατήσουν την πίστη τους και την γλώσσα, την ελληνική. Αυτό όμως εξόργησε τον τοπικό άρχοντα εδώ και έδωσε εντολή και μια μέρα ήρθανε και
έσφαξαν και τους 172 πατέρες της Μονής οι Τούρκοι και από τότε ερήμωσε για αρκετό χρόνο το μοναστήρι. Την κλινήξην ορίδα των πατέρων υμνήσομαι οίκος η φινήσης της μάδρας τους Αγίους Δομήτωρας των Όσιων και Θείων Γερμανών συν το Διονυσίο το Σοφό πάσα χάρη γαλραβεύουσιν εκ Θεού της ευλαβός κραυγάζουσι δόξα το ενισχύσαντι μας δόξα το αγιάσαντι δόξα το χορηγούντι δήμων ημίν θεσμάτων αφέσι. Το 1943 πάλι ήρθαν για δεύτερη φορά οι Βούλγαροι, είχαν έρθει και το 1917 και αφού είχαν πάρει σχεδόν όλα τα κοιμήλια της Μονής, το 1943 συμπλήρωσαν την καταστροφή της Μονής και πήραν ό,τι είχε απομείνει και έβαλαν και εμπριστικές ύλες να καεί το μοναστήρι. Και για να δικαιολογηθούν, να μην φανεί ότι τα κλέψαν, αλλά να πούν ότι όσα κοιμήλια είχε η Μονή κάηκαν. Και πήραν και τους μοναχούς που βρισκόταν εδώ, τους μετέφεραν στη Βουλγαρία για καταναγκαστικά έργα. Και έτσι ερήμωσε το μοναστήρι το 1943. Μετά από το 1965 πάλι, που ήρθε ο νέος Μητροπολίτης εκεί τότε της Δράμας, ο Διονύσιος, μαθαίνοντας για την μεγάλη ιστορία της Μονής, θέλησε πάλι να το ξανακτήσει από την αρχή και έδωσε υπόσχεση στην Παναγία να το τελειώσει αυτό το έργο που ανέλαβε. Και από τότε άρχισε να το χτίζει και με καθοδήγηση φυσικά της Παναγίας το μετέτρεψε σε γυναικείο. Και από το 1967 και μετά άρχισαν να ζουν εδώ μοναχές. Τώρα αυτή τη στιγμή είμαστε 15 μοναχές, η δύναμη της Μονής. Σχετικά με το μέγεθος του μοναστηριού είμαστε λίγες, αλλά έρχονται και πολλές φορές και άλλοι και βοηθούν εθελοντικά. Σας προσκαλούμε όλους να το επισκεφτείτε και να ζητήσετε από την Παναγία μας ό,τι θέλετε, γιατί είναι πολύ θαυματουργή και ακούει όλες τις προσευχές μας και ό,τι τη ζητήσετε θα το λάβετε. Είναι μεγάλο προσκύνημα, ιδίως τον Αύγουστο έχει τον περισσότερο κόσμο, όταν έρχονται για προσκύνημα και από την περιοχή εδώ γύρω, αλλά έρχονται και πολλοί άνθρωποι που ζουν στο εξωτερικό και την επισκέπτονται. Η Παναγία μας πανηγυρίζει το 15 Αύγουστο
Ύστερα γιορτάζει πάλι στο γενέθλιο της Παναγίας μας, στις 8 Σεπτεμβρίου. Ένα πανηγύρι γίνεται και στις 14 του Σταυρού, γιατί πάνω από την Εκκλησία της Παναγίας υπάρχει ένα εκκλησάκι του Τιμίου Σταυρού. Και το κανονικό πανηγύρι της Μονής είναι τα εισόδια. Η Εκκλησία τιμάται στα εισόδια. Ασκήσε ως αγούσι το Χριστόν εδοξάσατε, εν οίκοσι φοινήσι μοναστόν θείον σύστημα, και μάρτυρες γεγόνατε Χριστού, σφαγέντες παρανόμων απεινός, δια τούτο ως οσίους και αθλητάς, τιμωμένοι μας μελπώντες, δόξα το ενισχύσαντι μας, δόξα το στεφανώσαντι, δόξα το δωρουμένο δήμον, θυμήντες μα τον άθεση. Το μοναστήρι μας βρίσκεται πάνω στο όρος Παγκαίου και μπορεί κανείς να έρθει ξεκινώντας από Θεσσαλονίκη μέσα σε μια μισή ώρα, παίρνοντας το δρόμο για Δράμα. Βρίσκεται σε ένα σημείο όπου βρίσκεται το όριο μεταξύ των ομών Δράμας, Καβάλας και Σερών. Μπορεί να πάει μέσω της Νικήσιανης, επίσης μπορεί και από τον κάτω δρόμο και οι δύο δρόμοι είναι καλοί, περνώντας και από την Πάφρα, άμα θέλει να πάρει το λεωφορείο να κατεβεί στην Πάφρα ή και στην Κορμίστα. Δηλαδή, αν θέλει κανείς μπορεί να πάρει το λεωφορείο των Σερών, αν θέλει το λεωφορείο της Δράμας. Είναι ανοιχτό από το πρωί στις 6 μέχρι το βράδυ, μέχρι τη δύση του ηλίου, αναλόγως την εποχή. Το χειμώνα κλείνει νωρίτερα, μόλις βραδιάσει, επίσης και το καλοκαίρι, περίπου όταν βραδιάζει. Δεχόμαστε όλες τις ώρες, όλους τους προσκυνητές, και είναι συνέχεια ανοιχτό το μοναστήρι μας, μόνο το βράδυ κλείνει. Μπορεί να έρθουν και με πούλμαν οι προσκυνητές αν θέλουν, μπορούν και με ιδιωτικά αυτοκίνητα. Οι ακολουθίες τελούνται καθημερινά, ο όρθρος αρχίζει στις 6 και τελειώνει περίπου στις 8 η ώρα. Όταν έχει λειτουργία πηγαίνει 9 η ώρα περίπου. Επίσης εσπερινός γίνεται και απόδειπνο καθημερινά και όποιος θέλει μπορεί να παρακολουθήσει. Επίσης τελούνται μυστήρια της βαπτίσεως κάθε Σάββατο και αυτά τα παιδάκια που βαφτίζονται είναι κυρίως παιδιά που είχαν προβλήματα οι γυναίκες και είτε δεν αποκτούσαν παιδάκι και τους το έδωσε η Παναγία, είτε είχαν κάποια προβλήματα και τους βοήθησε η Παναγία να αποκτήσουν παιδάκι και το τάζουν στην Παναγία για να το βαφτίσουν εδώ. Στο μοναστήρι οι αδερφές ασχολούνται με διάφορα διακονήματα, οι εργασίες είναι μοιρασμένες και καθένας σύμφωνα με τις δυνατότητές του κάτι επιτελεί. Άλλοι ασχολούνται με την εκκλησία, άλλες αδερφές στην έκθεση, κάποιες άλλες κερνούν στο αρχονταρίκι τους προσκυνητές. Υπάρχει το ιερογραφείο, κάποιοι άλλοι ασχολούνται με το χρυσοκέντημα. Επίσης έχουμε τυροκομείο και στάβλο. Έχουμε το δικό μας τυρί, το οποίο πουλάμε κιόλας σε τενεκιδάκια. Κάποιες άλλες ασχολούνται με το μαγείρεμα. Κάθε εβδομάδα κάνουμε και γλυκά για όλους τους προσκυνητές. Το κλασικό φινίκι που προσφέρουμε σε όλους. Και άλλες κάποιες ασχολούνται με την καθαριότητα της Μονής. Πάντως όλες οι αδερφές επιτελούν κάποιο έργο εδώ. Το γάλα έρχεται από το στάβλο της Μονής, πηγαίνει εδώ στις Παγολεκάνες. Από τις Παγολεκάνες με μοτέρ μεταφέρεται στο βραστήρα μας και από το βραστήρα αφού γίνει παστηρίωση μπαίνει στις πίχτρες. Στις πίχτρες γίνεται η πήξη, αφού πέσει όλο το τυρόπιγμα στα καλούπια μας,
Μετά με μοτέρα όλο το τυρόγαλο μεταφέρεται έξω σε ένα βυτείο το οποίο το δίνουμε στα ζώα μας. Δεν πάει τίποτα χαμένο. Μετά το τυρί το απόγευμα, αφού έχουμε ένα ανατροπέα, γυρνάει και στραγγίζει τα τυριά. Το τυρί το απόγευμα το βάζουμε στους δενεκέδες και από τους δενεκέδες μπαίνει στην ορίμαση. Μετά κάποιες μέρες μένει στην ορίμαση και από την ορίμαση μπαίνει στο ψυγείο και ο κόσμος μετά έρχεται και το παίρνει. Καθημερινά και τις Κυριακές στις ακολουθίες ψέλνουν οι αδερφές και διαβάζουν οι αδερφές επίσης. Δεν συμμετέχουν λαϊκοί. Μόνο σε κάποια πανηγύρια που είναι αποσχολημένες οι αδερφές μπορούν να βοηθήσουν κάποιοι ψάλτες από την Ιερά Μητρόπολη. Επίσης, εκκλησιαστικώς θέλω να πω ότι ανήκει στην Μητρόπολη Δράμας. Συχνά μας επισκέπτεται ο Μητροπολίτης μας και φυσικά ό,τι γίνεται εδώ στο μοναστήρι γίνεται με την ευλογία του Μητροπολίτη. Το μοναστήρι που επισκεφτήκατε, η Ιερά Μονή Οίκος Φινήσης, λέγεται Ιερά Σταυροπηγιακή και Πατριαρχική Μονή Παναγίας Οίκος Φινήσης. Έχει αναφορά στο Πατριαρχείο, αλλά είναι και στη διοίκηση του Μητροπολίτη Δράμας. Έχει επισκεφτεί μερικές φορές ο Πατριάρχης στο μοναστήρι μας και συμμετάσχει και στην προσπάθεια που γίνεται να επιστραφούν τα κοιμήλια που εκλάπησαν από τους Βουλγάρους το 1917 και το 1943.
την ξεκίνησε το Πατριαρχείο, ο Πατριάρχης μας συγκεκριμένο, ο κύριος Βαρθολομαίος, σε συνεργασία με τον προηγούμενο Μητροπολίτη, τον κύριο Παύλο, και την ίδια προσπάθεια συνεχίζει τώρα και σε συνεργασία με το Πατριαρχείο και ο τωρινός μας Δεσπότης. Το 1943 που κάηκε η μονή μας, όταν ήρθαν οι πρώτες αδερφές, τον βρήκαν τελείως μαυρισμένο όλο το ναό και το τέμπλο, και οι παλαιότερες αγιογραφίες ήταν σε αρχές του 19ου αιώνα, οι οποίες καταστράφηκαν σχεδόν εντελώς. Τώρα οι νεότερες που θα δει κανείς προσκυνητής στην εκκλησία είναι πρόσφατες. Επίσης συντηρήθηκε και το τέμπλο, το οποίο είναι όλο από ξύλο και επίχρυσο, αλλά είχε μαυρίσει τελείως και ξανά συντηρήθηκε, ξαναπεράστηκε χρυσό, καθαρίστηκε, μπήκαν φάρμακα γιατί σε πολλά σημεία είχε εισχωρήσει το σκουλίκι και το έτρωγε. Το τέμπλο είναι από τα πιο αξιόλογα τέμπλα που υπάρχουν στην Ορθοδοξία. Κάποιος ειδικός που το είδε είπε ότι είναι μεγάλης αξίας για δύο λόγους. Ένα, διότι έχει μεγάλο βάθος το σκάλισμα και έχει γίνει φυσικά όλο με το χέρι, δεν υπήρχαν τότε μηχανήματα, και πήρε πολύ χρόνο. Σχεδόν 20 χρόνια έκανε ο μάστορος αυτός να το κατασκευάσει μαζί με κάποιους συνεργάτες. Όπως λέγεται από την παράδοση, ήταν μοναχός που ζούσε εδώ και έκανε 20 χρόνια να το κάνει το τέμπλο. Επίσης, το δεύτερο στοιχείο που έχει είναι ότι είναι γεμάτο με παραστάσεις από τη Αγία Γραφή και αγγέλους, προφήτες. Έχει τη γέννηση του Χριστού, την περιτομή πάνω, την κοίμηση της Θεοτόκου. Στη μονή μας, εκτός από το καθολικό της μονής που είναι αφιερωμένο στα εισόδια, υπάρχουν και μερικά παρεκκλήσια. Το παρεκκλήσι της Αγίας Βαρβάρας απέναντι από την εκκλησία, στο οποίο τελούνται και οι βαπτίσεις κάθε Σάββατο. Επίσης έχουμε τον Ιερό Ναό του Αγίου Διονυσίου Ζακύνθου. Έχουμε ένα παρεκκλήσιο της Ζωοδόχου Πηγής. Και επάνω σε ένα άλλο κτίριο έχουμε τον Άγιο Λέξιο. Αυτά είναι τα παρεκκλήσια της μονής. Εδώ μπαίνουμε τώρα στο χώρο του παρεκκλησίου του Αγίου Αλεξίου. Είναι μέσα στους χώρους των αδελφών και αυτά τα εκκλησάκια, τα παρεκκλήσια όλα, λειτουργούνται σε καιρό χειμώνος που δεν είναι εύκολη η πρόσβαση του κόσμου στην εκκλησία, οπότε δεν χρειάζεται να κάνουμε στο καθολικό και κάνουμε την ακολουθία μας σε αυτά τα εκκλησάκια. Thank you.
μπαίνοντας στο χώρο πριν από τον Άγιο Αλέξιο, είναι οι στολές του πρώην δράμας Διονυσίου, ο οποίος στα τελευταία του διακονήθηκε από τις αδερφές και άφησε τα άμφια του εδώ ως αφιέρωμα στην Παναγία μας. Τώρα βρισκόμαστε στο χώρο του παρεκκλησίου του Αγίου Διονυσίου Ζακύνθου. Και αυτό επίσης, επειδή είναι πολύ μικρό εκκλησάκι, λειτουργείται μόνο τους χειμερινούς μήνες, όταν είμαστε κλεισμένοι από χιόνια και δεν έρχεται κόσμος στο μοναστήρι και είναι μόνο οι αδερφές. Τώρα βρισκόμαστε στο χώρο του Ζωοδόχου Πηγής. Είναι ένα εκκλησάκι που υπήρχε από παλαιότερα, το οποίο ήταν στον καιρό των Πατέρων και γκρεμίστηκε και έγινε στη θέση του αυτό
Στον ναό μας, το καθολικό της, των εισοδίων της Μονής, θα δει κανείς το μεγαλύτερο θησαυρό της Μονής, που είναι η Παναγία μας, η οποία βρίσκεται στο τέμπλο αριστερά, όπως πηγαίνουμε. Επίσης, μπορεί κανείς να δει στο κέντρο της εκκλησίας, κάτω στο πάτωμα, τυπωμένο στο μάρμαρο, μία τεράστια μπότα, η οποία μας θυμίζει ένα θαύμα της Παναγίας μας, όταν είχε έρθει το 1917 ένας Βούλγαρος αξιωματικός με 2.000 στρατιώτες με σκοπό να πάρουν όλα τα κειμήλια της Μονής, και που τα πήραν κιόλας μαζί τους στη Βουλγαρία, και ο αξιωματικός αυτός θέλησε να πάρει και την εικόνα μας. Αλλά η Παναγία το βράδυ του εμφανίστηκε στον ύπνο του και του είπε: «Μην τολμήσεις να κάνεις αυτό που σκέφτεσαι, γιατί θα πάθεις μεγάλο κακό». Αυτός δεν έδωσε σημασία και προχώρησε να πάρει την εικόνα, και τη στιγμή που βρισκόταν στο κέντρο της εκκλησίας, μια ώρα τη δύναμη τον έριξε κάτω νεκρό. Και εκείνη τη στιγμή τυπώθηκε η σκιά της μπότας του κάτω. Είναι και αυτό ένα θαύμα της Παναγίας μας. Επίσης, πάνω από το καθολικό της Μονής, πάνω στη σκεπή, έχουν φυτρώσει δύο κυπαρισάκια, τα οποία εδώ και πολλά χρόνια, δεν ξέρουμε πώς ακριβώς, πάνω από 200 χρόνια λέγεται ότι υπάρχουν. Είναι και αυτό ένα θαύμα της Παναγίας μας, το πώς ζουν εκεί πέρα πάνω, γιατί ούτε μεγαλώνουν, ούτε ξεραίνονται, ούτε ζουν με φυσιολογικό τρόπο, γιατί κάθε φυτό χρειάζεται και χώμα να έχει για να ζήσει. Αυτά είναι οι ρίζες τους κάτω από το μολύβι και την πέτρα. Και είναι θαύμα το πώς διατηρούνται τόσα χρόνια. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Τι Θεοτόκο εκτενός διχρός δράγωμεν, αμαρτωλή και ταπεινή και προσπέσωμεν, εν μετανία κράζοντες εκ βάθους ψυχής, δέσποινα βοήθησον, εφημείς πλαχνιστήσα, σβέψον απολύμεθα υποπλήθους πτεσμάτων, μη αποστρέψεις στους δούλους καινούς, σε γαρ και μόνη, ελπίδα και κτήμεθα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, κοινή και αή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ουσιοποιήσομεν ποτέ Θεοτόκε, τας δυναστείας σου λαλήνη ανάξιη, ημίγαρση προείστας ο πρεσβεύουσα, τι σημασερίσατο εκτός σου των κινδύνων, τις δε διεφύλαξεν έως νυν ελευθέρους, που καποστό με δέσποινα έξου, σους γαρδούλους σώζησαι εκ παντίον δεινών. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, πολύ συνεχόμενος πειρασμής, προς εκαταφεύγω σωτηρίαν επιζητών. Ο μήτερ του λόγου και παρθένε, το δυσχερό και δεινών με διάσωσον. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, παθών με ταράτους η πρόσβολε πολλής αθυμίας, εμπιπλώσε μου την ψυχήν, ειρήνευσον κόρη τη γαλήνη, τι του Υιού και Θεού σου πανάμωμε. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς, σωτήρα τεκούσασε και Θεόν δυσοχό παρθένε, λυτρωθήνε με τον δεινών. Σίγαλη προσφεύγουν ανατείνω και την ψυχή και τη διάνοια. Υπεραγία
Κυρία Θεότο και σώσον ημάς, νοσούντα το σώμα και την ψυχή, Επίσκοπης Θείας και Προνοίας της Παρασού, αξίωσον μόνη Θεομήτων, ως αγαθή αγαθού τελοχεύτρια. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, προστασία και σκέπη ζωής εμείς τη θυμή. Σε Θεογεννήτωρ Παρθένε, σύ με κυβέρνησον, προς τον λιμένα σου τον αγαθόν η αιτία, τον πιστόν το στήριγμα μόνη πανήμνητε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, οικετεύω Παρθένε των ψυχικών τάραχων και της αθυμίας της άλλη διασχεδάσε μου. Σιγάρ Θεόν υφέ των αρχηγών της Γαλήνης, στον Χριστόν εκείσας μόνη πανάχραντε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ευεργέτη τεκούσα των καλών αιτιών, της ευεργεσίας των πλούτων πάσιν ανάγλυσον, πάντα γαρδίνα σε ως δυνατόν ενισχύει, τον Χριστόν κοίσασα Θεό μακάριστε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς.